Όταν μια ομάδα δέχεται 10 τέρματα σε 3 αγώνες, οπωσδήποτε έγιναν λάθη και είναι σημαντικό να τα εντοπίσουμε για να μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες διορθώσεις για το μέλλον. Χρησιμοποίησε λάθος ποδοσφαιριστές σε λάθος ρόλους, σε λάθος θέσεις, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να ανταποκριθούν. Η θέση που τον χρησιμοποίησε, ο ρόλος που του ανατέθηκε σε συνδυασμό με την τακτική της ομάδας ήταν καταστροφικός για τον ίδιο τον ποδοσφαιριστή, αλλά και για την ομάδα. Καθημερινά αποδυναμώνουμε τον Κύπριο ποδοσφαιριστή με τις συνθήκες που εμείς τους παρέχουμε. Τι εικόνα δημιουργήσαμε με την παρουσία μας. Υπάρχουν ελλείψεις όσον αφορά τη στελέχωση γύρω από τις εθνικές. Είμαι σίγουρος ότι εάν μπορούσαμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, ήταν να λειτουργήσουμε διαφορετικά.